Φίλες και φίλοι, αναμφίβολα η τριετία που πέρασε ήταν η δυσκολότερη στην ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο Δήμος μας, ο Δήμος Μαραθώνος, έδωσε τη δική του μάχη. Ανασυγκροτήσαμε τις υπηρεσίες, οικοκυρέψαμε τα οικονομικά του, επιβιώσαμε, δημιουργήσαμε. Μέσα από λάθη και παραλήψεις, οι συνεργάτες μου και εγώ αφιερώσαμε και τις δυνάμεις και το χρόνο μας στην υπηρεσία της πόλης και των συμπολιτών μας. Μα κυρίως των συνανθρώπων μας. Των συνανθρώπων μας που μέσα σε αυτή την πρωτόγνωρη και οδυνηρή οικονομική κρίση μας έχουν περισσότερο ανάγκη. Το έργο που σας παρουσιάζουμε ανήκει πλέον σε όλους σας. Οφείλεται όμως σε εκείνους που μας εμπιστεύτηκαν και μας έδωσαν την ευκαιρία να το υλοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχοντας απόλυτη εμπιστοσύνη στον ενημερωμένο πολίτη, σας παρουσιάσαμε τα σημαντικότερα έργα που έγιναν στο καλλικρατικό μας Δήμο. Περίοδος 2011-2014. Για να κρίνετε και για να συγκρίνετε.